Δεν είμεθα οι άνθρωποι των λόγων. Είμεθα οι άνθρωποι των έργων. Γνωρίζουμε τα προβλήματα. Αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας. Είμαστε έτοιμοι. Έχουμε λύσεις. Εμείς δεν θα μειώσουμε το ΦΠΑ. Θα ήταν ευχής έργο αν μπορούσαμε. Δεν θα αυξήσουμε το ΦΠΑ. Συγκεκριμένα, τα άμεσα μέτρα για την ενίσχυση των εσόδων καλύπτουν 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ του αναμενόμενου δημοσιονομικού ωφέλους σε μέτρα όπως την αύξηση των συντελεστών του ΦΠΑ, οι οποίοι διαμορφώνονται από 4,5% σε 5%, από 9% σε 10% και από 19% σε 21%. Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Λεφτά ξέρουμε ότι βρίσκονται και για τον πολίτη όταν υπάρχει η πολιτική βούληση, και αυτή την πολιτική βούληση εμείς στο Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα την έχουμε. Πολλά τα λεφτά, Άρη. Ναι, λέγε μου, γιατί έχω και δουλειές. Για χαμηλότερες τιμές στον καταναλωτή, να χτυπήσουμε επιτέλους την ακρίβεια που κατατρώει τα εισοδήματα. Την περαιτέρω αύξηση των ειδικών φόρων κατανάλωσης στα καύσιμα κατά 8 λεπτά στη βενζίνη και κατά 3 λεπτά στο πετρέλαιο κίνησης. Το πετρέλαιο θέρμανσης δεν αυξάνεται. Δεν θέλω χαρές. Δεν θέλω χαρές. Στα τσιγάρα από το 63% στο 65% και η επιβάρυνση για τα φθηνά τσιγάρα θα είναι μικρότερη, θα είναι χαμηλότερη από ό,τι στα ακριβά. Και στο αλκοόλ κατά 20%. Μπύρες. Τι είναι εδώ? Και μπύρες. 1.275 ευρώ. Ωραία. Για μας στόχος είναι η ενίσχυση του εισοδήματος των πολιτών. Τα επιδόματα Χριστουγέννων, Πάσχα και διακοπών περικόπτονται κατά 30%. Περικοπή κατά συνολικά 12%, 2 επιπλέον του 10% το οποίο είχε ήδη ανακοινωθεί στο πλαίσιο της δημοτικής πολιτικής, των πάσης φύσεως επιδομάτων και αποζημιώσεων των λειτουργών, υπαλλήλων με σχέση ιδιωτικού ή δημοσίου δικαίου, του δημοσίου, των ΟΤΑ και των υπόλοιπων νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, συμπεριλαμβανομένων της Βουλής, ενώ το επίδομα για ταχεία διεκπεραίωση υποθέσεων των δικαστικών λειτουργών περικόπτεται κατά 20%. Είναι εξαγγελία, σας είπα, της σημερινής κυβέρνησης καταστροφικές. Μιλάει δηλαδή για πάγωμα μισθών, για πάγωμα της αγοράς ως η λύση του προβλήματος. Αυτά είναι αστεία. Για τη συντάξη στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα δεν επηρεάζονται τα επιδόματα άδειας και εορτών, αλλά δεν χορηγείται αύξηση. Επιπλέον, στα ταμεία ΟΑΠ, ΔΕΗ και ΤΑΠΟΤΕ μειώνεται το ποσοστό χρηματοδότησης από τον κρατικό προϋπολογισμό κατά 10%, ενώ οι διοικήσεις τους αναλαμβάνουν την υποχρέωση να αναπροσαρμόσουν αναλόγως τις παροχές των δικαιούχων των ταμείων με έμφαση στην εφαρμογή, ανάλογα με το ύψος της σύνταξης. Θα σας εξαφανίσομεν. Γνωρίζουμε τα προβλήματα. Αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας. Είμαστε έτοιμοι. Έχουμε λύσεις. Θα μας ρωτήσει κανείς, μα εν μέσω κρίσης θα κάνετε εσείς επένδυση στην παιδεία? Η απάντηση είναι απλή. Ακριβώς επειδή είμαστε μέσα σε μια κρίση, γι' αυτό χρειάζεται επένδυση στην παιδεία. Γι' αυτό χρειάζεται επένδυση στον άνθρωπο. Άρα λοιπόν, παρότι έχουμε εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες, ξέρουμε ότι όταν θα αναλάβουμε τη διακυβέρνηση του τόπου, οι δεσμεύσεις μας θα ισχύουν με το παραπάνω για τα θέματα της παιδείας, διότι εκεί πρέπει να επενδύσουμε. Το 5% για την παιδεία θα το βρούμε οπωσδήποτε. 1 δισεκατομμύριο επιπλέον για την παιδεία στον πρώτο μας προϋπολογισμό. Περιορίζεται κατά 5%, δηλαδή 500 εκατομμύρια ευρώ, το εθνικό σκέλος του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων και κατά 100 εκατομμύρια ευρώ το μέρος του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων του Υπουργείου Παιδείας. Επιπλέον μειώνονται κατά 100 εκατομμύρια ευρώ οι πιστώσεις για νέα προγράμματα του ίδιου Υπουργείου.
παιδείας δηλαδή. Τα μέτρα αυτά αφορούν πιστώσεις του προϋπολογισμού και δεν περιλαμβάνονται στο νομοσχέδιο. Η συνολική σχετική μείωση δαπανών ισοδυναμεί με 700 εκατομμύρια ευρώ ή 0,3% του ΑΕΠ. Ωχ, το κεφαλάκι μου. Ωχ, το κεφαλάκι μου. Πανάθεμάτων.